Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Η ποίηση είναι η υψηλότερη μορφή λόγου. Αποδίδει πάντοτε, όταν είναι βέβαια καλή ποίηση, αποδίδει αριστοτεχνικά πολλές κοινωνικές και εθνικές καταστάσεις. Και εμείς, δόξα τω Θεώ, τα προηγούμενα χρόνια κυρίως, έχουμε πολύ μεγάλους ποιητές. Αλλά και σήμερα δεν έπαψε τούτος ο τόπος, ο ευλογημένος τόπος, να γενοβολά μεγάλους λογοτέχνες. Θέλω να σας διαβάσω ένα ποίημα που τιτλοφορείται, γι' αυτό με τράβηξε την προσοχή. Δυστυχώς τον ποιητή δεν το γνωρίζω, το βρήκα κάπου και θα σας το διαβάσω. Τιτλοφορείται «Η ελληνική ιστορία με 79 λέξεις». Ξεκινήσαμε με ένα μέλανα ζωμό και ένα μολόν λαβέ. Φτάσαμε αισίως στο εντούτο Νίκα και σε μιαν Αγιά Σοφιά. Προχωρήσαμε σε ένα ελευθερία ή θάνατος, με ένα τσίπουρο και ένα ξερίχι. Ξερίχι είναι το μαυροστάφυλλο. Ανεβήκαμε σε ένα όχι και σε ένα αέρα. Με κρυοπαγήματα πυρπολούμενους στήθους, ξελαριγγιαστήκαμε φωνάζοντας ψωμί, παιδεία, ελευθερία, για να καβαλικέψουμε επιτέλους ένα αστραφτερό καλάμι διπλού διαφορικού ελληναράδικο, φιλοσοφούντες φραπεστοί, ρευόμενοι αστακομακαρονάδα και τυραμισού πατροπαράδοτο, ώσπου να προσγειωθούμε ομοντιέ σε ένα ό,τι έχετε ευχαρίστηση. Νομίζω, αυτό μιλάμε, γι' αυτό λέω ότι είναι η ποίηση ακριβώς μπορεί να αποδώσει μεγαλοφιώς μια κατάσταση, ότι εκπροσωπεί, εξεικονίζει αυτό το ποιηματάκι, οι 79 λέξεις στην ελληνική ιστορία. Θα μιλήσουμε λοιπόν και αυτή η ελληνική ιστορία, βεβαίως είμαστε υπερήφανοι, αλλά σήμερα αισθανόμαστε τον καημό της Ρωμιοσύνης, της πονεμένης Ρωμιοσύνης, θα έλεγε ο μεγάλος Φώτης Κόντογλου. Θα μιλήσουμε λοιπόν για αυτό τον καημό της Ρωμιοσύνης, αλλά πάντοτε ο καημός δίνει και το βάθρο για να ξεκινήσεις, για να ανεβείς, για να βρεις τα πρωτεινά σου, τα φτερά τα μεγάλα, όπως έλεγε ο Παλαμάς. Θα μιλήσουμε λοιπόν για αυτό τον καημό της Ρωμιοσύνης, για τη Ρωμιοσύνη μας, με τον σημερινό καλεσμένο. Έχω την πολύ μεγάλη χαρά και τιμή να φιλοξενώ τον κύριο Λικούργο Μαρκούδη. Είναι δημοσιογράφος και διευθυντής του ραδιοφωνικού σταθμού Πειραϊκή Εκκλησία. Νομίζω όλοι μας έχουμε ακούσει τον εξαιρετικό αυτόν ραδιοφωνικό σταθμό της Νότιας Ελλάδας, της πρωτεύουσάς μας, του Πειραιά, ο οποίος μέσω των κυμάτων του μεταδίδει την αγάπη για την Εκκλησία μας και το σεβασμό για την Εκκλησία μας και την αγάπη για την πατρίδα μας. Καλώς ήρθατε κύριε Μαρκούδη, ευχαριστώ πολύ. Καλώς σας βρίσκουμε. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Η τιμή είναι δική μου. Σήμερα είναι μεγάλη που μου κάνετε να είμαι εδώ στην Θεσσαλονίκη και στο φιλόξενο κανάλι, το 4Ε, και να τα λέμε και από κοντά, γιατί εγώ τόσα χρόνια σας διαβάζω από τα κείμενα, δάσκαλε. Να είστε καλά. Το ποίημα δε έτσι πως το διαβάσατε, να σας πω ότι είναι πολύ συγκινητικό. Θα σας πω τον ποιητή αν θέλετε. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Πυρκονήσου Ιωσήφ. Ιωσήφ, μάλιστα. Ο οποίος αγαπάει πάρα πολύ τον Φώτη Κόντογλου, έχει κάνει τη διδακτορική του διατριβή στο Φώτη Κόντογλου και η εκπομπή που κάνει και στο ραδιοφωνικό μας σταθμό, Μυστικός Κήπος, έχει δανειστεί τον τίτλο από κείμενο του Φώτη Κόντογλου. Το κείμενο μου το είχε δώσει ο ιός του πατρός Γεωργίου Μεταλλινού. Αλλά δυστυχώς δεν συγκράτησα. Θυμόμουν ότι είναι ένας Μητροπολίτης, αλλά για να μην κάνω λάθος δεν τον ανέφερα πολύ ωραία. Το σημειώσετε τώρα. Θα σημειώσω από κάτω, γιατί πάντοτε όταν ακούω ή όταν διαβάζω κάτι καλό, συνήθως έτσι πρέπει να γίνεται, καταγράφουμε για να. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Πριν συζητήσουμε και αυτά, γιατί δεν θέλω να εκμεταλλευτώ στην ευκαιρία που είστε εδώ παρόν. Εγώ τους χαρακτηρίζω αυτούς οι οποίοι μπαίνουν παράνομα στην Ελλάδα, χωρίς φόβο και πάθος, λάθρομετανάστες. Έτσι. Δεν ακουμπάμε το χέρι μας εις τον τύπο των ύλων, πολλοί φοβούνται μην χαρακτηριστούν. Τα γνωστά πάλι, έτσι. Χρυσαυγίτες, εθνικιστές, θα σε εξοντώσουν δια της γραφικότητας. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα σήμερα στην πατρίδα. Λαμβάνοντας υπόψη και την δημογραφική απίσχνανση του τόπου μας, του λαού μας. Εσείς τι γνώμη έχετε για αυτό το θέμα? Γιατί είναι επικαιρότατο και νομίζω είναι η ορολογιακή βόμβα στα θεμέλια του κράτους και του έθνους. Εγώ δυστυχώς έχω προσωπική εμπειρία. Γιατί έμεινα 10 μέρες στη Μυτιλήνη αρχές Σεπτεμβρίου. Μάλιστα. Και είδα από κοντά αυτό που δεν δείχνουν τα κανάλια. Και επειδή δεν θα με βγάλει εμένα κανένας τρελό, τα βιντεοσκόπησα και τα έχω στο δικό μου προσωπικό αρχείο για μελλοντική χρήση στις μελλοντικές γενιές. Αυτά που έζησα εγώ τα κατέγραψα. Δεν θα τα δείξω πουθενά. Απλά θέλω να υπάρχουν. Γιατί αυτά που δείχνουν τα κανάλια είναι ψέματα. Και το λέω με τα πάσης βεβαιότητος. Αυτά που μας λένε για τα δίθεν θύματα που πνίγονται, για τα δίθεν παιδιά που έρχονται και τις γυναίκες είναι ψέματα. Τι εννοείτε?
Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα έτσι όπως μας τα παρουσιάζουν. Έρχονται κατά χιλιάδες νέοι άνθρωποι. Κάτω των 30. Μαρόκο, Αλγερία, χωρίς. Δεν είναι Σύριοι. Ξεκινάμε από εκεί. Τα σκίζαν τα διαβατήρια μπροστά μας. Σας τα λέω γιατί τα έζησα 10 μέρες στο σημείο που βγαίνουν οι βάρκες, η μία μετά την άλλη. Δίπλα μου, χωρίς να έρχεται ποτέ λιμενικό, στρατός, αστυνομία να ελέγξει. Και όταν είπα θα πάω στον εισαγγελέα της Μυτιλήνης να καταθέσω μήνυση για παραβίαση εθνικών συνόρων, γελάγανε. Μα έχουμε παραβίαση εθνικών συνόρων. Και μπορεί δεν έχουμε, γιατί ο Πρωθυπουργός είπε να μπουν ελεύθερα. Και μας έχει δέσει, λέει, τα χέρια, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Τότε ποιος είναι ο λόγος να υπάρχει στρατός, αστυνομία, λιμενικό? Να με προστατέψουν από τι? Αν δεν μπορούν να προστατέψουν τα σύνορα της πατρίδας μου. Και πώς μπορεί να λέει ένας εν ενεργεία και υποψήφιος πρωθυπουργός ότι δεν υπάρχουν σύνορα και να τον επιβραβεύουμε? Αφού δεν υπάρχουν σύνορα, γιατί παίρνει άδεια το πρωθυπουργικό αεροσκάφος όταν μπαίνει από τον ένα αέριο χώρο στον άλλο για να ταξιδέψει ο πρωθυπουργός? Γιατί βάζουν φράχτες εδώ στα Σκόπια, δίπλα μας είναι? Δεν ξέρω. Όλα τα ευρωπαϊκά κράτη. Να αναρωτηθούν όλοι αυτοί που υποστηρίζουν το διεθνισμό, κύριε Νατσιέ. Όλοι αυτοί που ελαφρά την καρδία επειδή τους τάξαμε πάλι λεφτά, σκέφτηκαν μόνο τα λεφτά και όχι την πατρίδα. Αυτό λοιπόν που είδα εγώ, που το ζήσα, δεν μπορεί κανείς να μου το βγάλει από το μυαλό. Δεν είναι Σύριοι αυτοί που έρχονται. Η συντριπτική πλειονότητα δεν είναι Σύριοι. Είναι άλλες εθνικότητες. Σκίζουν τα διαβατήρια. Ας πάνε οι αρχές να ψάξουν. Όλα τα παράλια της Μυτιλήνης σκισμένα διαβατήρια είναι. Ό,τι εθνικότητα θέλεις. Δηλώνουν ότι να είναι μετά. Σύριοι όλοι. Δεν μιλάνε αραβικά, γιατί μπορούν να την ξεχωρίσουν την αραβική γλώσσα. Οι περισσότεροι μπαίνανε και δεν μιλάγανε αραβικά. Ήτανε καλοχτενισμένοι, καλοξυρισμένοι, πιο καλά ντυμένοι από ότι είμαι εγώ αυτή τη στιγμή. Άρα δεν ήταν πρόσφυγες. Βγάζαν από την τσέπη ένα πάκο τα ευρώ, τόσο όπως σας το δείχνω, και είχαν στο λαιμό. Και γι' αυτό λέω: δεν θα μπορέσει ποτέ να με πείσει κανείς ότι αυτά που λέω δεν είναι έτσι. Γιατί εγώ τα ζήσα, ενώ τα κανάλια δεν τα δείχνουν. Ήταν εκεί και δείχναν άλλα τα κανάλια, γιατί αυτή είναι η οδηγία. Είχαν στο λαιμό το πιο σύγχρονο κινητό τηλέφωνο, πολύ πιο ακριβό από το δικό μου. Με το που φτάνανε, βγάζανε το κινητό τηλέφωνο, πετάγαν την κάρτα SIM που είχαν μέσα και βάζαν ήδη την ελληνική κάρτα που τους είχαν δώσει ή από εκεί, ή από τα απέναντι παράλια. Γιατί είναι οργανωμένο το σύστημα. Βάζαν την κάρτα, μιλάγανε με τον διακινητή που τους έλεγε πού θα πάνε, τι θα κάνουνε, και ήξεραν όταν φτάσουν στον Πειραιά, σε ποια γωνία τους περιμένουν τα λεωφορεία, να τους πάνε εκεί που πρέπει να τους πάνε. Αυτό είναι τυχαίο? Είναι άνθρωποι που έρχονται από εμπόλεμη ζώνη? Και πότε φύγανε οι άνθρωποι από τις εμπόλεμες ζώνες και αφήσαν πίσω πατρίδα, μάνα, παιδιά, συγγενείς, για να πάνε στην υποτιθέμενη Ευρώπη για να περάσουν καλά? Θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Να τελειώσω λίγο αυτό για να δείτε πόσο συγκλονιστικό είναι. Παρακαλώ. Γιατί έχουμε και ευθύνη εμείς οι Έλληνες. Είχαν λοιπόν λεφτά, είχαν μια πλαστική σακούλα, βγάζαν από πάνω τους τα ρούχα που φοράγαν, τα πέταγαν και βγάζαν πλαστική φρέσκα, καθαρά ρουχαλάκια και τα βάζαν, και μόνο τα λεφτά και κανένα έγγραφο. Πηγαίναν στο κοντινότερο αστυνομικό τμήμα 8 χιλιόμετρα μακριά από εκεί που κατέβαιναν για να δηλώσουν ότι θέλουν πολιτικό άσυλο και ότι είναι όλοι από τη Συρία. Σε όλα τα χαρτιά έλεγε ότι λέγονται Μοχάμεντ. Όλοι. Μα είναι δυνατόν? Ποιον κοροϊδεύουνε? Και το χαρτί, γιατί το είδα, που τους έδινε η αστυνομία, έλεγε αν υπάρχει διαβατήριο. Οι περισσότεροι δεν είχαν διαβατήριο. Χάθηκε στα 2 ναυτικά μίλια που ερχόντουσαν με απόλυτη γαλήνη θάλασσας. Μιλάμε για αρχές Σεπτεμβρίου, που δεν είχε ούτε κυματάκι. Χάθηκε το διαβατήριο. Ξαφνικά. Και πώς τους πιστοποιούν ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι ότι είναι? Και να λοιπόν που ήρθαν τα επεισόδια μετά στη Γαλλία και μας λέγανε κάποιοι μπήκαν από εδώ, κάποιοι μπήκαν από εκεί και δεν μπορούσαν να τους ελέγξουν. Και ούτε θα τους ελέγξουν και ποτέ. Μπαίναν λοιπόν στρατός νέων ανθρώπων και που και καμιά βάρκα με γυναίκες και παιδιά. Όταν ήταν η βάρκα με τις γυναίκες και τα παιδιά, τρέχαν τα κανάλια. Όταν μπαίναν οι βάρκες, οι δεκάδες βάρκες, 60 βάρκες την ημέρα. 25 όλοι βράζει το αίμα τους. Κάτω από 30 όλοι, με φάτσες φρεσκοπλημμένες, φρεσκοξυρισμένες, φρεσκοκτηνισμένες, μη Άραβες, μη Σύριοι, ό,τι άλλο θες. Όταν μπαίναν λοιπόν όλοι αυτοί μέσα, δεν ήταν κανένα κανάλι. Περπατάγανε, κάνανε. Και αν ήταν Σύριοι, που είναι ένας λαός με πολιτισμό και σεβασμό, πότε θα μπαίνανε σε ένα εκκλησάκι και θα κάνανε τις ανάγκες τους? Κάνανε τα εκκλησάκια, τα ξοκλήσια της Μυτιλήνης, αποχωρητήρια. Αυτό είναι. Πότε έχει μπει ένας μουσουλμάνος σε ένα τζαμί να τα κάνει αυτά? Και θα μας πούνε τι, ότι είμαστε εθνικιστές? Αλήθεια? Και εσείς που τα λέτε αυτά, τι είσαστε? Θα μπορούσα να πω κι εγώ. Και ποιος θα μου πει ότι είναι περισσότερο πατριώτης από κάποιον άλλον? Τι μετράει τελικά την πατρίδα? Η άποψη του εκάστοτε πρωθυπουργού? Διορισμένος από εμάς είναι ο πρωθυπουργός. Υπάλληλός μας είναι. Να το καταλάβουμε. Περιουσία του λαού είναι. Υπάλληλός μας. Εμείς τον βγάζουμε, εμείς τον βάζουμε. Και δυστυχώς βγάζουμε πάντοτε ό,τι χειρότερο. Γιατί ψάχνουμε πάντοτε αυτό που θα αναπαύσει τα δικά μας καταναλωτικά πρότυπα. Οι ντόπιοι, οι κάτοικοι, οι Έλληνες. Και πάμε εκεί λοιπόν. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Εκεί είναι ο άλλος Γιατί πόνος. τους βγάζουν να πανηγυρίζουν από τη χαρά τους. Εκεί είναι ο άλλος πόνος. Που υποδέχονται τους ξένους αυτούς. Το έχω γράψει και το έχω στο βίντεο και δεν θα μπορέσει κανείς ποτέ να μου πει ότι αυτά που λέω είναι ψέματα. Και δεν θα τα δημοσιεύσω. Τα κρατάω για ιστορικούς λόγους πλέον αυτά.
Όχι, έφτανε η βάρκα. Για αποδεικτικά στοιχεία. Αγαπητέ δάσκαλέ μου, έφτανε η βάρκα και τρέχανε σαν τα κοράκια. Άλλος να πάρει τα σωσίβια για να τα ξαναπουλήσει. Πρώτος να πάρει κάποιος τη μηχανή για να την πουλήσει. Άλλος να πάρει τα αλουμίνια για να τα κάνει ανακύκλωση. Μετά από λίγες μέρες στήσανε πάγκους. Ξέρανε που βγαίνουν οι βάρκες και τι ώρα έρχονται. Δεν υπήρχε συγκεκριμένη ώρα, είναι η αλήθεια. Ερχόντουσαν συνέχεια. Ανεξέλεγκτα. Και είχαν πάγκους. Πουλάγανε νερά, χυμούς, παντόφλες, ρούχα, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Σαν λαϊκή αγορά. Πηγαίναν οι άλλοι επιτίδιοι. Δώσουμε ένα 50, λέγανε να σε πάω στο λιμάνι. Ένα 50. 4 άτομα στο ταξί, ένα 200 για κάθε δρομολόγιο. Και παρακαλάγανε, γιατί τους άκουγα με τα ίδια μου τα αυτιά, μακάρι να ξαναβγεί ο πρωθυπουργός ο συγκεκριμένος να σωθούμε. Έχουμε βγάλει ένα σωρό λεφτά. Το αποτέλεσμα το είδαμε στις εκλογές, τι έβγαλε η Μυτιλήνη. Το πρότυπό μας λοιπόν είναι να βγάλουμε ένα σωρό λεφτά και να πεθάνουν όλοι. Και λέγανε, μα αυτοί δεν μας ενοχλούνε. Έρχονται και θα φύγουνε. Όχι, δεν θα φύγουνε. Γιατί όλες οι χώρες κλείσαν τα σύνορα εκτός την Ελλάδα. Όλες. Και θα μείνουν εδώ. Και το πρόβλημα το έχει η Αθήνα. Ίσως κάποια στιγμή και η Θεσσαλονίκη. Γιατί δεν θα χωρέσουν όλοι στην Αθήνα. Ετοιμάζουν στρατόπεδα και στην Πιερία. Θα τα φτιάξουν για να τους βγάλουν. Ποιος μπορεί να μείνει μέσα στα στρατόπεδα, να κάνει τι. Τους δώσαν ένα χαρτί και τους λέει: τάδε του μήνα πάτε στο αστυνομικό τμήμα εκεί να καταγραφείτε. Ποιος θα πάει, είμαστε σοβαροί. Υπάρχει πρέπει να πάει, γιατί θα τον ελέγξουνε. Όλοι αυτοί οι παράνομοι που εισέρχονται τους ξέρουν ποιοι είναι, πού πάνε και τι κάνουνε. Έγινε λοιπόν και γίνεται μια σύλληση της Ελλάδας, γιατί στην ουσία όλοι αυτοί εδώ θα αποκλειστούν και εμείς πανηγυρίζουμε. Και ναι, κάθε τόσο για να υπάρξει ανοχή βουλιάζουν πλοία. Πνίγονται παιδιά. Δεν πνίγονται κάθε μέρα όμως. Για κάθε παιδάκι που πνίγεται έχουν μπει 5-6 που δεν πνίγηκαν. Γιατί παρουσιάζουμε το παιδάκι που πνίγηκε και όχι όλους αυτούς που μπήκανε και έρχονται να αλώσουν πατρίδα και Ευρώπη. Πρέπει να αισθανόμαστε ένοχοι εμείς οι Έλληνες, επειδή για όνομα του Θεού να μην παρεξηγηθώ αυτό που λέω. Επειδή πνίγονται κάποιες γυναίκες και παιδιά. Όχι. Είμαστε υπεύθυνοι εμείς. Καθόλου. Και ούτε ευχόμαστε να πνίγει κανένας. Να μας περάσουν την ανοχή. Ναι, είδατε τώρα τι πάνε να κάνουν. Θέλουν να μας δώσουν το Νόμπελ Ειρήνης. Ποιο Νόμπελ Ειρήνης? Να το δώσουν σε ποιον? Και ποιος θα πάει ονόμα του ελληνικού λαού να το παραλάβει? Και ποιος θα πάρει το χρηματικό έπαθλο που παίρνει όποιος παίρνει το Νόμπελ? Κάποιοι δήμαρχοι, να μην πω καμιά βαριά λέξη, μυρίστηκαν ψητό. Ναι. Δυστυχώς δεν υπάρχει αντίσταση αυτό που είπατε πριν. Καθόλου. Και υπάρχει ενοχή δικιά μας γιατί κοιτάμε τα χρήματα. Κοιτάμε τα χρήματα. Είπε κανείς να δεις ένα παιδάκι να μπαίνει στο δρόμο, να μην έχει να φάει ή να ντυθεί και να του πεις άσε κάτσε ψόφα, πέθανε? Δεν μας ενδιαφέρει. Δεν λέμε αυτό. Λέμε κάτι άλλο. Το οποίο αν δεν το ζήσει κάποιος δεν το αντιλαμβάνεται και δεν το παρουσιάζουν τα κανάλια. Δεν είναι αυτή η αλήθεια. Γιατί όταν η θάλασσα είναι λία και δεν κουνιέται τίποτα έχουμε θύματα? Πώς είναι δυνατόν? Και γιατί αφού ξέρουν ότι η απόσταση είναι πολύ μικρή εκεί που μπαίνουν, γιατί τους στέλνουν την ημέρα που θα έχει κύμα μια βάρκα με παιδιά? Γιατί δεν τους κρατάνε από εκεί? Γιατί δεν πήγε κανένα κανάλι από εκεί να τους δει την ώρα που μπαίνουν στη βάρκα, παρενώ όλοι από εδώ την ώρα που βγαίνουν? Πώς είναι δυνατόν? Οι Ευρωπαίοι δεν μιλάνε κατά της Τουρκίας, τύπου Ούγγρων και Τσέχων και μιλάνε για την... Υπάρχει μια πολύ ωραία ατάκα από μια ελληνική ταινία. Την ξέρετε, είναι πολλά τα λεφτά, Άρη. Πολλά τα λεφτά. Τώρα μυρίστηκαν και οι ψευτοπροοδευτικοί μέσω των μη κυβερνητικών οργανώσεων. Και πήγαν αυτοί να αναλάβουν φύλαξη και να κάνουν τι? Και τι είναι αυτοί? Άμεμπτοι, καθαροί, ηθικοί είναι όλοι αυτοί που πήγαν εκεί πέρα? Ποιοι? Οι περισσότερες μη κυβερνητικές οργανώσεις δυστυχώς τρώνε πακτολό χρημάτων και δεν κάνουν τίποτα. Έτσι. Και φέρουν τώρα 5 διεθνείς αστέρες από τη Δύση να μας πούνε και να κλαίνε και τι καλό και τι εκείνο και τι κάνουν. Κάτι γραΐδια, κάτι σούργελα φέρουν. Στο τέλος της ζωής τους να κάνουμε και ένα καλό για την ψυχή μας. Να κάνουν πολλά καλά. Και μακάρι να σώσουν την ψυχή τους. Αλλά πριν δουν τα παιδάκια που πνίγηκαν και που όντως πνίγηκαν και κανείς δεν το αμφισβητεί αυτό, βεβαίως, δεν έχει ευθύνη η Ελλάδα, ούτε το λιμενικό μας. Το λιμενικό, οι άνθρωποι θαλασσοπνίγονται στην κυριολεξία εκεί πέρα για να σώσουν όταν η βάρκα βουλιάζει. Πριν δουν αυτά, να κάτσουν και λίγο παραπέρα και θα τους πω εγώ και σε ποιο σημείο της Μυτιλήνης, να δούνε πώς βγαίνουν κατά χιλιάδες, στρατός ολόκληρος οι νέοι, και να τους ψάξουν, είναι Σύριοι. Γιατί εγώ έβλεπα τα διαβατήρια να τα σκίζουν και δεν βλέπει η αστυνομία? Και γιατί άμα σκίσω εγώ το διαβατήριο μου είναι ποινικό αδίκημα και δεν ήταν για αυτούς? Και τα κανάλια υπερευαίσθητα. Τα κανάλια. Τα βοθροκάναλα. Τώρα είμαστε εδώ και μιλάμε. Πουθενά άλλου δεν μπορούσαμε να κουβεντιάσουμε. Και να πούμε αυτή την αλήθεια. Αγοράζουν Άραβες, με συγχωρείτε κύριε Μαρκούδη να το πω αυτό, ομάδες με τρισεκατομμύρια στην Ευρώπη για να κάνουν την πλάκα τους. Θα μπορούσε να εξανθίσει η έρημος της Αραβίας δεχόμενοι τους ομόθρησκούς τους. Γιατί δεν γίνεται αυτό? Δεν δέχονται οι αραβικές μουσουλμανικές χώρες ούτε έναν πρόσφυγα και τους δέχεται η ορθόδοξη καημένη Ελλαδίτσα μας που έχει σε ποταμούς αίματος για να γλιτώσει από τους μιναρέδες? Δεν ξέρω. Ας μου το απαντήσουν οι σούπερ προοδευτικοί. Δεν έχουν απάντηση.
Στην Αγγλία, αυτή τη στιγμή, μια και είπατε για αυτούς που αγοράζουν ομάδες, υπάρχουν και τα στάδια που ονομάζονται με τις δικές τους αεροπορικές εταιρείες. Υπάρχουν και ομάδες που τις έχουν οι μεγαλομουσουλμάνοι ζάμπλουτοι του Λονδίνου και του κόσμου. 3. Ναι, και υπάρχουν και στις άλλες χώρες αντίστοιχες κινήσεις. Εκεί λοιπόν είναι καλός και ο δυτικός πολιτισμός και ο δυτικός κόσμος. Γιατί πραγματικά αυτό που είπατε, γιατί δεν δίνουν το 1 εκατοστό από αυτά τα χρήματα που δώσανε και να στηρίξουν αυτές τις πατρίδες. Και μετά μας πήρε ο πόνος για τον πόλεμο στη Συρία τώρα. Και 5 χρόνια που γίνεται ο πόλεμο στη Συρία και φταίμε εμείς οι Δυτικοί και οι Έλληνες μαζί, γιατί υποστηρίξαμε αυτόν τον πόλεμο, γιατί ήταν κακός ξαφνικά ο πρόεδρος της Συρίας, που τόσα χρόνια ήταν φίλος μας, ήταν καρδάσι μας. Ξαφνικά έγινε κακός και της Συρίας και της Αιγύπτου και της Τινησίας και του Μαρόκου και της Λιβύης, όλοι γίναν κακοί. Σε ένα φεγγάρι μέσα. Μα όλοι αυτοί που γίναν κακοί σε ένα φεγγάρι μέσα ήταν αυτοί που ήταν αγκαλιά με τους μεγάλους ηγέτες της Δύσης και βγάζαν φωτογραφίες και πηγαίνανε και στήριζαν τις καμπάνιες τους τις προεκλογικές και κάνανε business και αγοράζαν πετρέλαια και όπλα και όλα αυτά. Ξαφνικά γιατί γίνανε όλοι κακοί. Και αυτό το περίφημο Ισλαμικό κράτος, από ποιον χρηματοδοτήθηκε τελικά? Τα όπλα που έχει και χρησιμοποιεί, ποιος τα δίνει? Και βρέθηκε η Ρωσία να πάει λίγο κόντρα στην κοινή γραμμή. Και εκείνη την ώρα σταμάτησε η επίθεση που ήθελαν να κάνουν και να εισβάλλουν στην Συρία οι δυτικές χώρες. Και βάλα το λυσασμένο το σκυλί εξ Ανατολών να προκαλέσει την Ρωσία για να βάλουν στο παιχνίδι και το ΝΑΤΟ. Είναι πολλά τα συμφέροντα που παίζονται. Είμαστε πολύ μικροί, αλλά είμαστε και πολύ μεγάλοι ταυτόχρονα. Αυτό είναι. Εγώ δεν θα κρατήσω τη δυστυχία που έχουμε και ζούμε, γιατί έχουμε ελπίδα. Και η ελπίδα μας είναι ο Θεός. Την δύναμη του Θεού δεν μπορεί να την νικήσει ούτε το ΝΑΤΟ, ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε το Ισλαμικό κράτος, ούτε κανένας. Γιατί είναι ανίκητη δύναμη. Και το μόνο που χρειάζεται είναι να ενεργοποιήσουμε την χάρη που ο καθένας μας φέρει, αναξίως, αλλά τη φέρει από την ημέρα που βαπτιστήκαμε. Και αν την ενεργοποιήσουμε αυτή τη χάρη, τότε πραγματικά ο κόσμος θα γίνει χαριτωμένος. Η επανάσταση αυτή που λέμε η ειρηνική δεν θα γίνει σε μια μέρα μπαμ και θα γίνουν όλα τέλεια. Όταν ο Κολοκοτρώνης και η παρέα του ξεκίνησαν την επανάσταση, ήταν μια παρέα. Τους είχαν για τρελούς, έτσι. Ποιος τους πήρε στα σοβαρά? Θα κάνανε επανάσταση στην κρατεά αυτοκρατορία? Οι ξένες δυνάμεις τους είχαν ξεγραμμένους. Ούτε να ακούσουν δεν θέλανε. Πόσο καιρό ο Μέτερνιχ και η παρέα του μας λιβάνιζαν. Είχαν λυσάξει. Ναι. Κι όμως αυτοί οι τρελοί, οι γραφικοί, οι ακροδεξιοί θα τους λέγαν τότε, χρυσαυγίτες αν υπήρχε θα τους λέγανε τότε, αυτοί κάναν την επανάσταση και αυτοί άλλαξαν την ιστορία. Έτσι λοιπόν πρέπει να κάνουμε και εμείς τώρα. Μια δική μας επανάσταση που ξεκινάει μέσα από το σπίτι μας. Που ξεκινάει διδάσκοντας εμείς στα παιδιά μας και στον εαυτό μας τι είμαστε. Μας ενοχλεί το βιβλίο? Στείλ' το στο Υπουργείο. Μην ξαναπατήσει κανένα παιδί στο σχολείο. Και ας μου πούνε ότι αυτό που λέω είναι ποινικό αδίκημα. Αλήθεια. Ναι, και δεν είναι ποινικό αδίκημα το να πάρεις το παιδί που είναι ζυμάρι και να μου το παραδώσεις πίσω ένα ξερό κούτσουρο? Δεν είναι ποινικό αδίκημα. Τι είναι? Εάν εμείς οι χριστιανοί οι Ορθόδοξοι αποφασίζαμε να αποσύρουμε τα παιδιά από τα σχολεία, αύριο θα άλλαζε το εκπαιδευτικό σύστημα. Δεν το κάνουμε γιατί φοβόμαστε. Γιατί είπαμε είμαστε γυαλαντζοί Ορθόδοξοι χριστιανοί. Δεν έχουμε μέσα μας τη στόφα του ήρωα και του Αγίου. Ενώ είμαστε γεννημένοι και ήρωες και Άγιοι. Το ξεχάσαμε. Έχουν πέσει πολλά μπάζα. Που έλεγε ο Γέροντας. Είναι πολύ ωραία αυτή η έκφραση. Την έλεγε ο Άγιος Παΐσιος. Μας μπάζωσαν. Λέει και τώρα χρειάζεται να γίνει η απομπάζωση. Ναι. Και τι ωραία μπάζα είναι αυτά? Είναι αυτά που λέγαμε νωρίτερα. Είναι το lifestyle. Να δούμε ποιοι βγαίνουν με ποιους. Τι με νοιάζει ποιος βγαίνει με ποιον. Και αν η τάδε παρουσιάστρια χώρισε με τον άντρα της και πάει με τον τάδε φίλο και έκανε παιδιά και δεν έκανε και έφαγε. Και τι μας νοιάζουν. Χτυπούν το λαό κάτω από τη ζώνη. Και όλο κάτω από τη ζώνη. Και όχι πάνω εδώ που είναι και η καρδιά και ο νους. Και στο σχολείο το ίδιο γίνεται. Ναι. Συνταγές μαγειρικής. Και πρέπει να ικανοποιήσουμε και τα ένστικτα τα κάτω τη ζώνη. Σεξουαλική διαπαιδαγώγηση ετοιμάζουν από την πρώτη δημοτικού. Ας ακούν τώρα οι γονείς, θα έρχονται το παιδάκι του, το αθώο παιδάκι του, στο αγγελούδι. Και να μην πω τώρα, γιατί σέβομαι το κανάλι και σέβομαι και το ακροατήριο, το τηλεοπτικό, τι θα μαθαίνει. Γιατί τα βιβλία είναι έτοιμα του κυρίου Ασκητή, τα έχω τα βιβλία. Να δείτε τι ωραία πράγματα θα μαθαίνει το 6χρονο-7χρονο παιδί. Και θα πηγαίνει στη μαμά και στον παπά και θα μένουν εννεοί και έκπληκτοι. Πότε τα άμαθε αυτά? Θα τα διδάσει στο σχολείο. Έτσι. Θα μας το περάσω γιατί έχουμε καταντήσει, με συγχωρείτε, κότες. Δυστυχώς. Λιράτες, θα προσέθετε εγώ. Πρέπει λοιπόν να κάνουμε την επανάσταση. Και η επανάσταση ξεκινάει από τον καθέναν μας. Όλοι λένε να βγει κάποιος μπροστά. Να μην βγει κανείς μπροστά. Ξεκίνα την μέσα στο σπίτι σου και μην περιμένεις ποιος θα βγει μπροστά. Βγες εσύ μπροστά. Μπροστά, στον δικό μου περίγυρο, στους δικούς μου φίλους, στη δική μου οικογένεια. Στη δική μου μπροστάριδες. Στη δική μου τάξη, στο σχολείο, στην αίθουσα. Έτσι πρέπει. Και μικροί πυρήνες θα φουντώσει μετά. Έτσι γίνεται η επανάσταση όμως. Όσο σκύβουμε το κεφάλι, είμαστε καταδικασμένοι. Ραγιάδες.
Αυτό μας ξανακάνει. Φόβος και δολοπρέπεια, κύριε Μαρκούδη, τα ισχυρότερα όπλα της νέας τάξης και της νέας εποχής είναι πρώτα ο φόβος, ο οποίος καμιά φορά μπορεί να μην έχει και αντικείμενο. Υπάρχει φοβοπάθεια ως ασθένεια και η δολοπρέπεια. Μα δεν είδατε τι έγινε όταν έπρεπε να επιβληθούν τα λεγόμενα capital control? Τι έπρεπε να κάνουν? Να δημιουργήσουν τρόμο στον κόσμο. Δημιουργώντας τρόμο, δεν διαμαρτυρήθηκε κανένας. Ξαφνικά έπρεπε να ζήσουμε με 60 ευρώ. Ζήσαμε. Αν το έλεγες ένα μήνα πριν, θα λέγα «Ω, είχαν στηθεί κάμερες στις τράπεζες για να βρουν κόσμο να αλληλοσφάζονται. Τα βοθροκάναλα. Ναι, και πήρε πρόστιμο ένα συγκεκριμένο κανάλι, γιατί έδειξε πλάνα από την Νότια Αφρική. Εντελώς διαφορετικά. Πήρε το πρόστιμό του. Βέβαια δεν θα πληρωθεί, γιατί όλα τα πρόστιμα μπαίνουν στα κανάλια, μετά από λίγο καιρό αυτοί τα αφήνουν απλήρωτα και είναι το παιχνίδι καναλιών κυβέρνησης, της εκάστοτε κυβέρνησης. Εκεί είναι τα άλλα τα παιχνίδια λοιπόν, τα δύσκολα, τα σκοτεινά. Όμως το δικό μας το παιχνίδι είναι φωτεινό. Εμείς δεν έχουμε να κρύψουμε κάτι. Συμφωνείτε με το πνεύμα ότι ξεκινήσαμε με το Μολόν Λαβέ και σήμερα είμαστε στο Ομοντιέ και Τιραμισού? Δυστυχώς και βλέπουμε με λύπη, η αλήθεια είναι, αυτή τη μετάλλαξη. Τη βλέπουμε να γίνεται στην κοινωνία μας, να γίνεται γύρω μας, να γίνεται ακόμα και σε εμάς. Γιατί χωρίς να το θέλουμε επηρεάζει και εμάς. Και δυστυχώς δεν υπάρχει αντίδραση. Πώς ορίζετε τη μετάλλαξη αυτή, δηλαδή τι ήμασταν και τι γίναμε? Γιατί η λέξη μετάλλαξη σημαίνει άλλαξες από κάτι το οποίο υφίστατο. Ναι. Εγώ αυτό που βλέπω και στεναχωριέμαι είναι ότι ο τόπος μου, η πατρίδα μου, δεν είναι έτσι όπως όταν ήμουν εγώ παιδί. Και βλέπω τα δικά μου τα παιδιά να πρέπει να μεγαλώσουν τώρα σε μια Ελλάδα που δεν θυμίζει αυτή που ήξερα εγώ. Και δεν απέχει πολύ χρονικά η Ελλάδα που γνώρισα εγώ με την Ελλάδα που ζούμε σήμερα. Ζούσαμε σε μια διαφορετική πραγματικότητα τότε. Πολλοί θα μας πούνε ίσως ρομαντικούς ή συντηρητικούς, αλλά ήταν μια πατρίδα που ενέπνεε οράματα. Και ξεκινούσε από το σχολείο και την οικογένεια. Τώρα ούτε το σχολείο, τα ξέρετε καλύτερα από μένα, ούτε η οικογένεια εμπνέουν οράματα και ιδανικά στα παιδιά, στους νέους. Και γιατί λέω για τους νέους? Γιατί αυτή είναι η ελπίδα μας. Όταν λοιπόν τα παιδιά μείνουν χωρίς όραμα, χωρίς ιδανικό, χωρίς πρότυπο, τι θα ακολουθήσουν? Το πρότυπο που βλέπουν μπροστά τους καθημερινά στις οθόνες, και δεν είναι μόνο η τηλεόραση, γιατί δυστυχώς υπάρχουν οι άλλες οθόνες που κάνουν πολύ μεγαλύτερη ζημιά. Οι μικρές οθόνες που έχουν στα χέρια τους ή λίγο μεγαλύτερες. Θέλω ένα λεπτό, μια ανωτελεία. Ακούστε ένα κείμενο και μετά δεν θα ξαναδιακόψω. Όσο προχωρεί ο καιρός και τα γεγονότα, ζω όλο ένα με το εντονότερο συναίσθημα πως δεν είμαστε στην Ελλάδα. Πως αυτό το κατασκεύασμα που τόσο σπουδαίοι και ποικίλοι απεικονίζουν καθημερινά δεν είναι ο τόπος μας, αλλά ένας εφιάλτης με ελάχιστα φωτεινά διαλύματα γεμάτα με μια πολύ βαριά νοσταλγία. Να νοσταλγείς τον τόπο σου, ζώντας τον τόπο σου, τίποτε δεν είναι πιο πικρό. Γιώργος Σεφέρης. Ναι. Και το λέει πριν πόσες δεκαετίες. Μάλιστα. Και γίνεται τραγικά επίκαιρο σήμερα. Όπου και να πάω η Ελλάδα με πληγώνει. Αυτό δεν είναι? Και είσαι μέσα στην Ελλάδα και σε πληγώνει η Ελλάδα. Και λες γιατί? Γιατί ο λαός μας αποκοιμήθηκε? Γιατί ό,τι και να γίνεται έχει σχέση με το εφήμερο, με το σήμερα? Γιατί ασχολούμαστε μόνο με το τώρα? Γιατί είναι γεμάτη η καφετέρια και άδεια η εκκλησία? Αυτά είναι τα ερωτήματα. Θέλω να απάντηση. Η δική μου σκέψη και αυτό που βλέπουμε δηλαδή και κουβεντιάζουμε και με τους υπολείπους και κυρίως με τους πνευματικούς είναι ότι ο κόσμος τα τελευταία 20 χρόνια, 30 χρόνια, σταδιακά και όχι σε μια μέρα, άρχισε να απομακρύνεται από τον Θεό, από την παράδοση, από αυτό που μας συγκροτούσε ως έθνος και μας χαρακτήριζε. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι είναι η δική μας αποστασία αυτή τη στιγμή. Φεύγοντας από τον Θεό, αφήσαμε πολλά κενά και ήρθαν να τα συμπληρώσουν άλλες δυνάμεις. Όταν λοιπόν έρχονται άλλες δυνάμεις, προφανώς το συνδέεται, κύριε Μαρκούδη, αυτή την αποκοπή μας από την βρυσομάνα της εκκλησίας μας, το κεφαλάρι αυτό το αστήρευτο, με τον εξευρωπαϊσμό μας, τον περίφημο. Ναι, είναι ο αληθωρισμός. Εγώ πιστεύω ότι αληθωρίζουμε προς την Ευρώπη. Δεν είμαστε μόνο Ευρώπη, είμαστε και μια άλλη δύναμη που κάποια στιγμή έδωσε τα φώτα στην Ευρώπη και τον κόσμο. Και όπως είχαν πει πριν από μερικές δεκαετίες, ένα υπέροχο συνέδριο που είχε γίνει στην Αθήνα, είχαν έρθει φιλέλληνες από όλο τον κόσμο, καθηγητές. Στο εξωτερικό ναι, γιατί διαβάζουμε κείμενά τους. Στην Ελλάδα δεν υπάρχουν, εντάξει. Ναι. Οι Έλληνες δεν είναι φιλέλληνες. Όχι, ούτε καν Έλληνες πλέον. Φτάνουμε να μην είμαστε ούτε καν Έλληνες. Τώρα θα μας ακούνε κάποιοι θα λένε είμαστε υπερβολικοί. Για να το σκεφτούμε λίγο περισσότερο, να το βάλουμε λίγο στο μυαλό μας. Αν αναρωτηθούμε, είμαστε? Είχαν έρθει λοιπόν οι φιλέλληνες, κουβέντιασαν εκεί στο συνέδριο, τους υποδέχτηκε στην έναρξη, είχε γίνει στο Ζάπιο, αν δεν κάνω λάθος, ένας καθηγητής της Αθήνας, τους υποδέχτηκε όλα στα ελληνικά. Δεν χρειάστηκε άλλη γλώσσα να χρησιμοποιηθεί.
λέγοντας ότι είστε εδώ κοντά μας, χαιρόμαστε, σας ευχαριστούμε. Εμείς που έχουμε εδώ σε αυτόν τον τόπο δώσει το φως του πολιτισμού στον κόσμο, που δώσαμε το φως, που κάναμε, φτιάξαμε. Τόνισε 3-4 φορές ότι η Ελλάδα έδωσε το φως. Και σηκώθηκε ένας ξένος να μιλήσει εκπροσωπώντας και τους υπολείπους για να ξεκινήσει το συνέδριο. Λέει: ευχαριστούμε κύριε συνάδελφε για τη φιλοξενία και ευχαριστούμε, σας είμαστε υπόχρεοι για το φως που δώσατε στον κόσμο, γιατί και εμείς πραγματικά φωτιζόμαστε από εσάς. Αλλά επιτρέψτε μου, λέει, να σας πω κάτι. Εκτός από το φως, δώσατε στον κόσμο και το καντήλι και το φυτίλι και το λάδι και δεν κρατήσατε τίποτα. Μάλιστα. Και αυτή είναι η αλήθεια. Καυχόμαστε για το τι είχαμε στο παρελθόν. Σε 50 χρόνια από σήμερα, τι θα καυχόμαστε για αυτό που αφήνουμε πίσω μας? Μια καταστροφή, μια γενιά χωρίς όραμα, μια πατρίδα χωρίς μέλλον? Και δεν είναι σκέψεις τρομακτικές, δυστυχώς είναι σκέψεις πραγματικές. Έτσι, και είναι λογική είναι. Τα βλέπουμε. Ναι, αλλά αυτή η γενιά η οποία περιγράφεται, η μέλουσα γενιά, θα μας πει. Τι κάναμε? Εμείς στα χρόνια σας είχαμε αξίες. Και τα παιδιά μας απαντάνε και τι τις κάνατε. Έτσι, από εδώ ξεκινάμε τώρα. Εκεί είναι το πρόβλημα. Ναι. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω και το εξής. Λέμε η λέξη αξίες, καλή είναι, εμένα δεν μου αρέσει βέβαια, γιατί είναι πολύ γενική. Ποιες ήταν οι αξίες του γένους μας? Ποιες είναι οι συγκεκριμένες αξίες οι οποίες θα μας κρατήσουν και σήμερα? Ένα παιδί σου λέει: ποια είναι η αξία που πρέπει να με παραδώσει? Εγώ είμαι δάσκαλος, μπαίνω μέσα εντάξει. Το Υπουργείο Παιδείας αφήσει ότι δεν θα σου πει ποτέ για αξίες. Θα σου πει να μάθει να είναι διαφορετικό, να σέβεται τη διαφορετικότητα, το ρατσισμό. Ο καημός αυτός είναι. Να μάθουμε το διαφορετικό. Ναι. Γιατί ξεχνάμε το ίσιο και ψάχνουμε το διαφορετικό? Γιατί ξεχνάμε το φυσιολογικό και ψάχνουμε το αφύσικο? Εκεί είναι το θέμα. Ποια είναι η αξία? Η αξία μας είναι να διεκδικήσουμε ό,τι μπορούμε περισσότερο πατώντας επιπτωμάτων. Γιατί στην ουσία αυτό κάνουμε. Ζήσε, παιδί μου, εσύ και ας πεθάνουν όλοι οι άλλοι. Αυτό δεν τους λέμε. Μη σε νοιάζει, ζεις το σήμερα. Μα δεν είναι το σήμερα. Ναι. Θα έρθει το αύριο. Και τι θα κάνει το αύριο το παιδί? Το όποιο παιδί, γιατί εμείς θα κάνουμε αύριο. Αν δεν βάλουμε λοιπόν το ιδανικό μας σε κάτι καλύτερο, που σίγουρα αυτό το κάτι καλύτερο πρέπει να είναι δεμένο με το Θεό, γιατί αν δεν έχουμε δέσει την ύπαρξή μας με το Θεό, τότε είμαστε περιπλανόμενα όντα, χωρίς προορισμό. Τότε χάνουμε το παιχνίδι. Εάν η προοπτική μας είναι να είμαστε καλοί με όλους, δηλαδή στρογγυλεμένοι, χωρίς να έχουμε ακίδες, χωρίς να έχουμε κάτι να κουμπώσει σε κάποιον άλλον, τότε δεν πάμε καλά. Δεν μπορεί να είμαστε μονοβόλοι που μας ρίξαν σε μια κατηφόρα και κατρακυλάμε, θα φτάσουμε στο τέλος, τελείωσε. Πάει, δεν έχει κάτι άλλο. Θα πρέπει να μάθουμε ότι σεβόμαστε με το διαφορετικό, γιατί εμείς οι ίδιοι είμαστε διαφορετικοί, ο κάθε ένα άνθρωπος διαφορετικός από τον άλλον, και αγωνιζόμαστε για να έχουμε ένα όμορφο μέλλον κοινό. Δεν λέει κανείς να είμαι εγώ καλά και άλλοι να πεθάνουν. Δεν είναι αυτό το πρότυπό μας. Διαβάζοντας την ιστορία μας, την οποία εσείς τη διδάσκετε στα σχολεία και ξέρετε καλύτερα από μένα πώς πρέπει να το πείτε στα παιδιά, η ιστορία αυτού του τόπου έχει πρότυπα ηρώων και αγίων. Έτσι. Μαζί πηγαίνανε. Έτσι. Όπου και να σκάψουμε σε αυτή την πατρίδα, υπάρχει αίμα αγίων και ηρώων. Τώρα τα νέα παιδιά δεν τους ξέρουν. Το πρότυπό μας είναι τι φοράει η τάδε τραγουδίστρια, με ποιον πήγε η τάδε επώνυμη, αν χώρισε αυτή, αν παντρεύτηκε ο άλλος, ή αν βγήκανε και μας σχολιάσανε πού φάγανε χθες σε ποιο εστιατόριο, και τι με νοιάζει. Θα σας χαρακτήριζαν σκοταδιστή. Ναι, χαίρομαι. Πραγματικά. Έτσι, μπράβο. Αυτά είναι τιμή. Αν κάποιος λέγοντας ότι αυτός ο τόπος είναι αγιοτόκος και ηρωοτόκος, όπως κάποιος βρίσκει κόκαλα ηρώων και αγίων. Όπως και οι γείτονοί μας εδώ, οι Σκοπιανοί, αν σκάψουν, θα βρουν ελληνικές επιγραφές και όχι επιγραφές στη γλώσσα τους. Έτσι και εμείς. Σκάψε στην Ελλάδα και αν βρεις κάτι άλλο εκτός από αυτό, πες μου ότι εγώ έκανα λάθος. Και θα το δεχτώ και θα ζητήσω και συγγνώμη. Ευθέως όμως σήμερα, κύριε Μαρκούδη, υπάρχει επίθεση. Εγώ τα βιώνω στο σχολείο, στην παιδεία, την οποία την πονάτε, ξέρω ιδιαιτέρως κι εσείς. Στα τρία τζιβαρικά πολυτίμητα μαθήματα. Είναι η γλώσσα μας, είναι τα θρησκευτικά, είναι και η ιστορία. Θέλω να σχολιάσετε για το θέμα της ιστορίας. Είδαμε την πρώτη επίθεση μέσω του ρεπούσιου κουρελουργήματος, το οποίο πήγε εκεί που το άξιζε στα σκουπίδια. Και πολύ καλά έκανε. Η γλώσσα βέβαια συνεχίζεται αμύωτος ο αγώνας να την καταστρέψουν, και όποιος διαφωνεί ας έρθει να μου πει εμένα αν διάβασε τα σχολικά βιβλία και μετά να συζητήσουμε. Και το θέμα των θρησκευτικών, για το οποίο θα δώσουμε ιδιαίτερη λίγο βαρύτητα. Ναι. Η ιστορία είναι κάτι που προσπαθούν να μας πείσουν εσωτερές και εξώτερες δυνάμεις ότι δεν πρέπει να την μάθουμε, γιατί ο καημός τους, εγώ αυτό βλέπω, είναι να μας πείσουν ότι υπάρχει ασυνέχεια του ελληνικού λαού. Μόλις μας πείσουν γι' αυτό, έχουν πετύχει το στόχο τους. Αν όμως ξέρουμε την ιστορία μας, και δεν μιλάω να την μάθουμε όπως μας λένε εθνικιστικά, δεν υπάρχει εθνικισμός να μαθαίνεις την ιστορία σου. Οι Γάλλοι μαθαίνουν την ιστορία με βάση τι λένε οι Γερμανοί, ή οι Γερμανοί μαθαίνουν την ιστορία με βάση τι λένε οι Τσέχοι. Είμαστε σοβαροί? Όχι. Και περιέχει αίμα η ιστορία, με συγχωρείτε. Αναμφισβήτητα. Γίνανε αγώνες.
Κάποιοι αγωνίστηκαν, για να είμαστε εμείς εδώ τώρα, κύριε Νατσιά, και να μιλάμε ελεύθερα, κάποιοι αγωνίστηκαν γι' αυτό. Δεν μπορώ να το ξεχάσω. Δεν τους ξέρω, δεν τους έζησα, αλλά αισθάνομαι το δικό τους βάρος. Αυτοί που είπανε πρώτα υπερπίστεως και ύστερα υπερπατρίδος, και είναι καταγεγραμμένο αυτό, θα πρέπει να το δει και η όποια κυρία καθηγήτρια εκ της γαλλικής φιλολογίας προερχομένη έγραψε ιστορία, και όποιες άλλες κυρίες κάθονται σε υπουργικούς τόκους που θέλουν να ξαναγραφτεί η ιστορία και να διαβάσουν τις πηγές. Δεν το κάνουν. Δεν ασχολούνται. Μα θεωρητικά, μπελοφιλοσοφήματα τώρα να λέμε τι. Είναι εκ του πονηρού αυτή η κίνηση. Αναμφισβήτητα. Αναμφισβήτητα. Λαός χωρίς γνώση ιστορίας είναι λαός καταδικασμένος να επαναλάβει τα λάθη, και μάλιστα σε μεγαλύτερο βαθμό. Και αυτό γίνεται τώρα. Τα παιδιά βγαίνουν, και θα σας πω μετά για τη δική μας γενιά, βγαίνουν και δεν γνωρίζουν την ιστορία του τόπου τους. Εγώ θυμάμαι στην τάξη είχαμε ακόμα τους ήρωες γύρω-γύρω. Τώρα στα περισσότερα σχολεία έχουν σελίδες και είναι από περιοδικά. Όχι, σε όλα. Στα δημόσια σχολεία, σε όλα τα δημόσια σχολεία. Και στα ιδιωτικά. Δεν ξέρω στα ιδιωτικά. Η εντολή δεν είναι βέβαια καταγεγραμμένη, είναι ακριβώς αυτό που λέτε. Κατεβάστε τους Αγίους, κατεβάστε τους ηρώους. Οι παλιότεροι θυμούνται τα κάδρα του Κολοκοτρώνη και του Καραϊσκάκη. Αυτά είναι εθνικιστικά. Τι λέτε. Εγώ έχω ακούσει από κάποιον να μου λέει ότι εγώ έχω με στην τάξη μου. Κατά παράβαση έχω τους Κολοκοτρωναίους και τους Καραϊσκάκηδες. Και μου λέει κάποιος, μα τρομάζουν τα παιδιά. Τρομάζουν. Από τα μουστάκια του Κολοκοτρώνη. Ξέρω εγώ να βλέπουν αυτούς που κάνουν παρέλαση κάθε Ιούνιο τους τηλεπρεπείς να πηγαίνουν να καμαρώνουν. Τι να του πω τώρα, εντάξει. Να χειροκροτήσει. Η γείτονα χώρα, η Τουρκία, δεν διανοείται καν να κατεβάσει το πορτρέτο του Κεμάλ από πουθενά. Και δεν την έχει χαρακτηρίσει καμία χώρα, μηδέα εξαιρουμένης και της Ελλάδος, που θέλουμε να τους βάλουμε στην Ευρώπη ως πλήρη μέλη. Δεν την έχει χαρακτηρίσει εθνικιστική ακόμα. Γιατί? Γιατί αυτή η διπροσωπεία. Γιατί είμαστε εθνικιστές στον τόπο μας, αν μιλάμε για την ιστορία. Και οι γείτονες που θέλουν να μπουν και να απολαύσουν όλα τα δικαιώματα που δίνει ο δυτικός χώρος δεν είναι εθνικιστές. Και γιατί όλοι αυτοί οι προοδευτικοί φιλόσοφοι έχουν να κατηγορήσουν μόνο όποιον μιλάει για την ιστορία, για την πατρίδα και τη θρησκεία, και δεν έχουν να κατηγορήσουν κανέναν άλλο. Γιατί υπάρχει αυτός ο καταραμένος, κατ' εμέ, διεθνισμός. Είναι αυτοί που πιστεύουν ότι όλα είναι ένα. Ότι δεν υπάρχουν έθνη και ότι όλοι είμαστε ένα κοινό πράγμα. Μα δεν είμαστε ένα κοινό πράγμα. Γιατί αν είμαστε ένα κοινό πράγμα, δεν θα γίνει ποτέ κανένας πόλεμος. Δεν θα γίνει ποτέ η Ευρώπη όπως είναι σήμερα. 500 κράτη. Υπάρχει πολιτισμός. Μα είναι δυνατόν. Υπάρχουν σύνορα, υπάρχει πολιτισμός. Δεν το θέλουν. Αλλά δεν το θέλουν. Είναι μια φιλοσοφία των τελευταίων ετών που έχει βέβαια κάποιες ρίζες σε κάποιες άλλες θεωρίες, και ξαφνικά έρχονται τώρα όλοι αυτοί οι αμόρφωτοι. Γιατί νομίζω θα συμφωνήσετε ότι πρόκειται περί αμορφώτων. Ή μημάθειας, ακόμα χειρότερα. Ακόμα χειρότερα. Χειρότερη της αμάθειας. Και έρχονται να εφαρμόσουν αυτό που δεν ξέρουν ή αυτό που νομίζουν ότι ξέρουν πάνω στο κεφάλι μας. Ρωτηθήκαμε? Όχι. Γίνονται εκλογές στον τόπο μας. Και αποφασίζουμε εμείς οι Έλληνες να επιλέξουμε αυτόν που θα μας δώσει χρήματα. Όχι αυτόν που θα μας δώσει προοπτική. Όχι αυτόν που θα στηρίξει την πατρίδα μας. Όραμα. Ποτέ. Ποτέ. Δυστυχώς ο τελευταίος Έλληνας κυβερνήτης ήταν ο πρώτος. Από τότε δεν υπήρξαν άλλοι κυβερνήτες. Ο πρώτος και τελευταίος. Ναι. Από τότε έρχονται διαχειριστές. Οι οποίοι, ο καθένας ανάλογα με την φιλοσοφία του, τη θέση του ή τα συμφέροντά του, προσπάθησε να διαχειριστεί τη θέση του και μετά την πατρίδα. Πέρασαν και καλοί διαχειριστές, ονόματι Τρικούπης, μπορεί να υπάρχουν διαφωνίες, ονόματι Βενιζέλος κτλ. Τα τελευταία χρόνια ούτε καν διαχειριστές. Υποταγμένοι στα κελεύσματα. Διεκπαιρεωτές. Των διευθυντηρίων κτλ. Είπατε προηγουμένως για τη γλώσσα. Ναι. Εμείς είμαστε η πρώτη γενιά των αμόρφωτων Ελλήνων. Γιατί εμείς ήμασταν στην πρώτη δημοτικού όταν καταργήθηκε το πολυτονικό σύστημα. Όταν άρχισε να αλλάζει η γλώσσα. Όταν καταργήθηκαν τα υπέροχα αναγνωστικά. Τα οποία, όταν πριν από μερικά χρόνια τα διαβάσαμε σε πείσμα όλων στο ραδιόφωνο, μετά από λίγο καιρό μια μεγάλη εφημερίδα άρχισε να τα βάζει δωρεάν κάθε Κυριακή. Και γέμισαν τα σπίτια, γιατί αυξήθηκε πάρα πολύ η κυκλοφορία της εφημερίδας. Γιατί άραγε γέμισαν τα σπίτια? Αυτό οι προοδευτικοί που τα βάλανε δεν μπορούν να καταλάβουν γιατί γέμισαν. Πήγαν όλοι και πήραν τα αναγνωστικά να τα έχουν σπίτια τους, να μην χαθούν αυτά. Και εγώ προτρέπω τους γονείς που μπορούν να μας ακούνε τώρα. Πάρτε αυτά τα αναγνωστικά και διαβάστε τα με τα παιδιά. Δείξτε τους ένα άλλο πρότυπο. Και να μην φοβούνται το πολυτονικό. Καθόλου. Σας πληροφορώ ότι τα παιδιά, εγώ λέω, τα βλέπω τα παιδιά, λέω, διαβάζουν άνετα. Λέει, πώς μπορώ, κύριε, μου λένε κάτι παιδάκια έτσι μαθητές. Λέω, γιατί, η γλώσσα μας είναι, λέω. Αν του πεις ότι η περισπωμένη και οξύ είναι η τόνη, τέλειος. Το παιδί το έχει μάθει σε ένα λεπτό. Το πολυτονικό. Δεν μου λέτε, αγαπητέ μου δάσκαλε, έτσι δεν μαθαίναν τα παιδιά το πιάνουν στο δημοτικό, τους τόνους. Σας τρόμαξαν οι τόνοι. Εμείς δεν το προλάβαμε. Σας λέω, είμαστε η πρώτη γενιά των αμόρφωτων. Και δυστυχώς από εμάς ξεκίνησε το μεγάλο κακό. Τελειώσαμε ένα δημοτικό με τα πρώτα πειράματα, με τα βιβλία «Η γλώσσα μου». Αυτά τα καινούργια πειράματα που γίνονταν. Μπροστά στα σημερινά εκείνα ήταν πολύ. Ήταν τα νεοστουργήματα. Σωστό. Φτάσαμε στο γυμνάσιο που δεν είχαμε αρχαία ελληνικά καθόλου. Και έμαθα την λέξη παρατατικός, τη λέξη,
στην πρώτη λυκείου. Και έλεγα, τι είναι αυτός ο παρατατικός τώρα και με παιδεύει. Γιατί μέχρι τότε δεν την είχαν μάθει. Ναι, ούτε γραμματική διδασκόταν. Καθόλου. Ναι. Μα δεν χρειαζόταν. Το θέμα ήταν να περνάμε, γιατί ήταν υποχρεωτική εκπαίδευση. Τώρα ακούω τον Υπουργό να λέει ότι θέλει να βάλει 2 χρόνια παραπάνω στην εκπαίδευση, να πάνε τα παιδιά δηλαδή από πιο μικρά στο σχολείο, θα μάθουν πολύ περισσότερα. Βέβαια. Εδώ κοιτάμε να τα κάνουμε να ξεχάσουν και αυτά που ξέρουν, να του βάλουμε και 2 χρόνια παραπάνω υποχρεωτικά. Έπρεπε να τελειώσουμε την υποχρεωτική εκπαίδευση και α είμαστε χυλός. Απόλυτος χυλός. Αυτό θέλανε και αυτό πέτυχαν. Η δικιά μας γενιά λοιπόν που μπήκε στο πανεπιστήμιο, μπήκαμε ως αμόρφωτοι και βγήκαμε ως αμόρφωτοι. Και μέχρι σήμερα, πολλοί συνομήλικοί μου δεν μπορούν να γράψουν, δεν μπορούν να συντάξουν, δεν μπορούν να διαβάσουν καλά. Δηλαδή, θα σας πω το χαρακτηριστικό. Ο πατήρ Παΐσιος, του πατήρ Παΐσιου, τον πατήρ Παΐσιο, είναι άκλητο ο πατήρ. Ο πατήρ του πατήρ. Γιατί δεν μας το μαθαίνει κανένας. Δεν μας το μάθαν. Γίνανε λοιπόν κάποιες προσπάθειες αργότερα κάτι να βελτιωθεί. Κάπου πάλι χάλασε η συνταγή. Η γλώσσα είναι όμως το μεγάλο μας πείραμα και είναι ο μεγάλος μας πόνος. Γιατί τα παιδιά μας έκτη δημοτικού δίνουν και παίρνουν, ας πούμε, το lower? Γιατί δίνουν και παίρνουν πτυχίο στα γαλλικά και δεν μπορούν να μάθουν την ελληνική? Είναι πιο έξυπνα να μάθουν μια ξένη γλώσσα και όχι τη γλώσσα που μιλάνε στην πατρίδα τους? Γιατί τέτοια σπουδή να μάθουν 2 γλώσσες στο δημοτικό και όχι την πρώτη, τη μητρική τους? Πουθενά στον κόσμο δεν γίνεται αυτό. Στήριξε τη μητρική και να μάθουν 50 γλώσσες μετά τα παιδιά. Έτσι. Να μάθουν να δομούν με την ελληνική γλώσσα τον λόγο, που είναι η αρτιότερη γλώσσα, όπως ξέρετε καλύτερα από μένα, στην δόμηση του λόγου και στη σκέψη, και μετά να μάθουν 1000 γλώσσες. Κανείς δεν το στερήσει από τα παιδιά. Όχι, θέλουμε να τα μπερδέψουμε, να τα μάθουμε να λειτουργούν με τη σύνταξη την απλουστευτική της αγγλικής γλώσσας και να μην συντάξουν ποτέ ελληνικό. Το ρήμα κάνω. Ναι. Κάνω διακοπές, κάνω μελέτα. Όλα με να κάνουν. Δυστυχώς. Έλαβε χώρα, αυτό το έλαβε χώρα, δηλαδή με τρελαίνει. Ναι, που είναι μετάφραση αγγλική και αυτό. Έλαβε χώρα. Έχουμε και πολιτικούς οι οποίοι σχηματίζουν τη φράση αγγλικά στο νου τους και μετά την μεταφράζουν. Η καλή γλώσσα μας, η ωραία γλώσσα μας, η αρτιότερη, όπως καλώς την ονομάζεται, πρέπει να διδαχθεί με τα μεγάλα κείμενα. Και δόξα τω Θεώ, το κελάρι του πατρογονικού μας σπιτιού είναι γεμάτο από τα τιμαλφή, από τα καλούδια της παράδοσής μας, της λογοτεχνικής μας και πνευματικής μας παράδοσης, κύριε Μαρκούδη, και εμείς καθόμαστε έξω και λιμοκτονούμε πνευματικά. Και, όπως λέει και ο Κάλβος, σπέβδουμε και απλώνουμε την χείρα μας, ψωμοζητούντες πνευματικά από ποιους? Από τους δυτικούς, οι οποίοι, όπως είπατε πριν, από εμάς πήραν κάπου τα φώτα. Όλα. Αλλά τώρα μείναμε στο σκοτάδι εμείς. Αυτό δυστυχώς. Έχουμε όλα τα καλούδια, όπως λέτε, και πήγαμε και τα σκεπάσαμε με ηλουστρασιόν χαρτί περί τυλίγματος. Τρώμε ξυλοκέρατα, γουρνοτροφές. Είμαστε λοιπόν στην κατάσταση του ασώτου. Όμως, ακόμα και εκεί υπάρχει μετάνοια. Υπάρχει επιστροφή. Αυτή είναι η παρηγορία μας. Δεν λένε πολλοί θα κάνουμε. Ελάτε να κάνουμε μια ειρηνική επανάσταση. Αυτό να κάνουμε. Η ειρηνική επανάσταση. Εγώ είμαι λίγο πιο προχωρημένος, δεν θέλει πολύ ειρηνική. Όχι, εννοώ η ειρηνική και εννοώ ότι δεν έχουμε όπλα και δεν έχουμε αίμα. Έτσι. Αλλά κάθε επανάσταση έχει αγώνα. Έχει πόνο. Και η ανέμακτη επανάσταση έχει περισσότερο πόνο. Γιατί στο άλλο παίρνει το όπλο, λες πάω, θα πολεμήσω για την πατρίδα μου, ή θα σκοτωθώ ή θα σκοτώσω, αλλά θα ελευθερώσω την πατρίδα. Εδώ όμως, εδώ έχεις να παλέψεις σκοτεινές δυνάμεις και να ελευθερώσεις ψυχές, διάνοιες. Και πίσω ο λαός και οι σκοτεινές δυνάμεις. Ακριβώς αυτό είναι. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να κάνουμε αυτή την επανάσταση. Όταν είχε βγει το βιβλίο της ιστορίας, το περίφημο βιβλίο με το συνοστισμό, που υπάρχουν τα ντοκουμέντα, ας έβλεπες ένα φιλμάκι μόνο από αυτά που διασώθηκαν, που έδειχνε τι ακριβώς ήταν ο συνοστισμός, και θα τολμούσες μετά να τον πεις συνοστισμό. Δηλαδή, ή θα τολμούσες να πεις ότι πήγανε και φωνάζοντας όχι, τους έδιωξαν τους Ιταλούς. Φωνάζοντας όχι, τους διώξαν. Δηλαδή, αν φωνάξω εγώ τώρα όχι, θα φύγουν όλοι. Με τουντούκες, ναι. Αλλά είχαμε 3-4 σελίδες να μιλάμε για τα αθηναϊκά καφενεία. Ο καημός μας. Αυτό ήταν το βιβλίο. Όταν βγήκε λοιπόν αυτό το περίφημο βιβλίο, εμείς είχαμε πει στο ραδιόφωνο τότε, στείλτε το στην Υπουργό Παιδεία πίσω. Στην Υπουργό Παιδείας. Βάλτε το σε ένα κίτρινο φάκελο ως ανεπίδεκτο. Και τα βιβλία γλώσσα το κάνουν. Εγώ θέλω. Να το κάνουνε. Οι γονείς. Οι γονείς όμως, δάσκαλέ μου, κοιμούνται. Κοιμάστε, γονείς. Κοιμάστε. Κοιμόσαστε όρθιοι. Γιατί δέχεστε ό,τι και να πάει το παιδί στα χέρια του και δεν το κοιτάνε πριν. Να το διαβάσουν, να δουν, ρε, τι διαβάζει το παιδί μου, τι μαθαίνει. Τι είναι αυτό που του δίνουμε σαν πρότυπο? Το πρότυπο δυστυχώς έγινε να δουλεύουν πολλές ώρες οι γονείς, να βλέπουν λίγο τα παιδιά. Και τα παιδιά να φτάνουν αντί να βλέπουν γονείς, να βλέπουν τηλεόραση και άλλες ώρες. Και ολοήμερο σχολείο, και αυτό δεν μου ακούγεται καλό. Όχι για τους εργαζόμενους, αλλά θέλουν να αποσπάσουν όλα τα παιδιά από την θαλπορή, και η θαλπορή είναι ευρύτατη λέξη, της οικογένειας. Να τα κρατάει το σχολείο και στο κάτω-κάτω τι διδάσκει σήμερα το σχολείο.
Αφού είναι δημιουργικές ώρες μετά, δεν είναι? Το ολοήμερο μετά δεν είναι δημιουργικές ώρες. Τι είναι, λέει, να κάτσουν να ζωγραφίσουν, να τραγουδήσουν, να παίξουν. Αντί να το κάνουν στο σπίτι, το κάνουν στο σχολείο. Συγγνώμη, μπορεί ένα παιδί 7-8 χρονών να κάθεται από τις 7 η ώρα το πρωί μέχρι τις 5 ώρα το απόγευμα να είναι στο ποδάρι που λέμε στα χωριά μας. Εξαντλημένο μετά, πότε θα πάει σπίτι να κοιμηθεί. Ξέρετε τι θα πούνε βέβαια τώρα πολλοί που μας ακούνε από τις πόλεις? Ότι εμείς εργαζόμαστε. Δεν λέω για αυτούς. Και δεν μπορούμε να τα κρατήσουμε τα παιδιά. Τι θα κάνουμε? Θα τα κάνουν όλα ολοήμερα όμως. Όλα τα παιδιά να είναι μέχρι τις 4. Και να είναι σωστά ολοήμερα. Να είναι κάτι πιο ουσιαστικό. Το παιδί όντως θα κουραστεί και θα γυρίσει σπίτι κουρασμένο. Το παιδί πρέπει να παίζει. Το παιδιά δεν παίζουν πια. Εμείς παίζαμε. Βγαίναμε έξω στις αλάνες και παίζαμε. Στην Αθήνα υπήρχαν αλάνες. Τώρα δεν υπάρχει τίποτα. Τώρα υπάρχει φόβος. Δεν τολμάς να βγεις. Ωραίο παιδικό δωμάτιο και ηλεκτρονικά. Μόνο. Υπάρχει παιδί που πρωτομπαίνει στο δημοτικό και ξέρει και έχει στο χέρι του κινητό τηλέφωνο. Γιατί? Επειδή είστε δημοσιογράφος, για δώστε λίγο έτσι, αναλύστε μας αυτό το θέμα των. Γιατί υπάρχει αυτή η τσιρίδα, τα αυτιά μου ακόμη πονούν, ότι αν δεν μάθεις νέες τεχνολογίες θα είσαι ο αναλφάβητος του μέλλοντος. Καλά. Μπορεί να μην ξέρεις να γράφεις τη λέξη παιδί με αλφαγιώτα, αλλά αν δεν ξέρεις νέες τεχνολογίες είσαι. Εμείς τις νέες τεχνολογίες. Τότε δεν υπήρχαν νέες τεχνολογίες, βρήκαμε μετά μπροστά μας. Τις μάθαμε όταν βγήκανε. Δεν μας δυσκόλεψε σε κάτι. Δηλαδή, αν το παιδί δεν μάθει τώρα τον υπολογιστή και τον μάθει μετά από 5 χρόνια, τι έχει χάσει? Και τι μαθαίνει ακριβώς στον υπολογιστή? Να συντάσει κείμενο σε ένα Word, σε ένα επεξεργαστή, να συντάσει λογιστικά φύλλα? Όχι. Να κάνει chat, ελληνικότατο, να κουβεντιάζει, να ψάχνει και να βλέπει και να φτιάξουν όλα σελίδα στο Facebook, γράφοντας πού πήγανε, τι κάνανε, ποιον είδαν, ποιον αγαπάνε, τι τρώνε, τι δεν τρώνε, τι αγοράσανε. Αυτή είναι η τεχνολογία. Λέει είναι κοινωνική δικτύωση. Τι ακριβώς θα πει στα ελληνικά κοινωνική δικτύωση? Προσπαθώ να το σκεφτώ και δεν βγάζω άκρη. Είναι μια μετάφραση κακή που δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Social media λέει. Τα κοινωνικά δίκτυα. Να το πούμε ελληνικά πώς θα έπρεπε? Κουτσομπολαριό. Αυτό θα έπρεπε να λέμε. Δηλαδή μπαίνω εγώ και διαβάζω τι κάνατε εχθές, γιατί εσείς είστε τόσο αφελείς, για να μην το χαρακτηρίσω διαφορετικά, και γράφετε: εχθές στις 5 πήγα και έφαγα στο τάδε μαγαζί. Μετά πήγα και έφαγα στην ψαρτοβέρνα. Μετά είδα τη γυναίκα μου. Μετά συνάντησα τον τάδε. Πήγαμε εκεί. Και διαβάζω όλη σου τη ζωή χωρίς καν να μου την πεις. Μιλάγαμε σε μια πολύ ωραία ημερίδα με τον προϊστάμενο, τον διευθυντή του τμήματος δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος, και έλεγε πόσα εγκλήματα γίνονται από αυτά. Και προσπαθεί η δίωξη. Ναι, ο στρατηγός, υποστράτηγος πλέον. Έγινε υποστράτηγος. Ναι. Πόσα γίνονται εγκλήματα και πόσο προσπαθούν να προλάβουν. Και όλα αυτά με την ανοχή και την υποστήριξη, μάλλον, την ενοχή δηλαδή στην ουσία, των μεγάλων που τα δώσαν στα παιδιά. Να γράφει ένα παιδάκι λοιπόν τι κάνει και που ξέρει με ποιον μιλάει. Θα σας πω εγώ το πιο αθώο τώρα. Αθώο εντός εισαγωγικών, δηλαδή το πιο εύκολο που γίνεται. Νομίζουν ότι μιλάνε με συνομήλικους. Και είναι μέσα οι παιδεραστές, είναι οι διάφοροι. Έτσι. Και δεν ξέρεις τι γίνεται. Αυτή λοιπόν είναι η χρήση της νέας τεχνολογίας. Ασχολήθηκε κάποιος γονιός να του βάλει τον υπολογιστή στο σαλόνι και να είναι μαζί και να του δείξει? Λέει δεν ξέρει, μα δεν πειράζει. Το παιδί σίγουρα δεν ξέρει πολύ περισσότερα από σένα. Το παιδί μας βλέπει σαν πρότυπο και εσάς τους δασκάλους και τους γονείς όλους. Πολλές φορές δε περισσότερο. Ο γονέας είναι πάνω από το δάσκαλο όταν τον έχει μάθει καλά στο σπίτι. Και γυρνάει και λέει: μπαμπά, μαμά, σήμερα μας είπαν έτσι, είναι αυτό. Όταν λοιπόν πάει ένα παιδί που έχει γερές βάσεις και ακούσει κάτι λάθος, θα γυρίσει να το κουβεντιάσει με τον μπαμπά, με τη μαμά και θα το ξαναστρογγυλέψουν οι γονείς, θα το βάλουν πάλι στο πλαίσιο. Αν όμως ένα παιδί πάει χωρίς βάσεις, χωρίς θεμέλια και βρεθεί στο σχολείο και διδαχθεί αυτά που είναι να διδαχθεί κατά το πρόγραμμα, δεν θα έχει καμία άλλη αντίσταση. Οι γονείς δεν θα ασχοληθούν. Δεν είναι το παν να δουλεύουν 15 ώρες για να έχουν λεφτά. Θα πεθάνουμε. Και μην τρομάζει κανείς όταν λέμε τη λέξη θα πεθάνουμε. Και τα λεφτά θα μείνουν εδώ, δεν τα πάρουμε μαζί μας. Θα αγωνιστούμε να κάνουμε τι? Αυτό που λέω εγώ και το λέω με παράπονο. Ας πούμε, να κάνουμε ένα σπίτι που ήταν το όνειρο των Ελλήνων. Και εγώ παλιά έλεγα να μπορέσω να δουλέψω, να μαζέψω χρήματα, να κάνω σπίτι. Δεν το κατάφερα. Όμως τόσο αγώνα, τόση σκέψη, τόσες προσπάθειες που έκανα, δεν αγωνίστηκα ποτέ να βάλω μισό χαλικάκι για το σπίτι του ουρανού. Να ασχολιόμουν για να φτιάξω ένα σπίτι σε αυτόν εδώ τον τόπο που κάποια στιγμή θα φύγω και θα μείνει εδώ. Αν είχαμε ασχοληθεί στο επιροελάχιστο να φτιάξουμε, και ξαναγυρνάμε στην αρχή της κουβέντας μας, κάτι για το μετά, για την ουσία, για την αιωνιότητα, τότε το τώρα θα ήταν τέλειο. Δεν θα μας πείραζε, δεν θα μας ενοχλούσε. Βγάζουμε όμως τα πάντα από τη ζωή μας. Πρότυπο που λέγαμε πριν, να βγάλουμε λεφτά, να έχουμε άνεση οικονομική. Και έρχεται ξαφνικά μια κρίση, έρχονται τα περίφημα ελληνικά capital control και χάνονται και τα χρήματα. Πολλά χρόνια σιρήνες. Και τα αυτιά μας. Μα δεν γίνεται σε μια μέρα. Τα είχαμε ορθάνυχτα. Τις ακούγαμε. Και δεν ενοχληθήκαμε. Είναι σαν να ακούς συνέχεια κάποιον να σου πεπιλίζει το κεφάλι και στο τέλος αυτό που σου λέει το μαθαίνεις. Κύριε Μαρκούδη, δυστυχώς, γιατί εδώ δεν πρέπει να τους βγάζουμε απ' έξω. Η ταγή μας, γιατί η ταγή είναι και πολιτική, είναι και πνευματική,
μας καλλιέργησαν τα ελαττώματά μας και όχι τις αρετές που έχουμε ως λαός. Σπουδαίες αρετές, γιατί πριν 70 χρόνια, όταν όλοι είχαν προσκυνήσει και γονατίσει, δίναμε μαθήματα ηρωισμού και αυτοθυσίας μέσα στα χιόνια. Θέλω να μην αφήσουμε, γιατί μετά θα πούμε έτσι για πώς μπορούμε να βρούμε. Θα πούμε και για τα θρησκευτικά, δεν είπαμε για τα θρησκευτικά. Ναι. Να βρούμε το δρόμο μέσα στο σκοτάδι. Το σκοτάδι, βέβαια, το έχουμε φτιάξει εμείς. Φως υπάρχει. Τα θρησκευτικά βλέπετε, και το βλέπω κι εγώ, ότι ήδη γίνονται σεμινάρια εν μέσω χειμώνος εδώ στην Κεντρική Μακεδονία. Άκουσα από την περιφέρεια για το νέο πρόγραμμα θρησκευτικών. Γίνονται αυτή την εποχή σεμινάρια για το νέο πρόγραμμα σπουδών των θρησκευτικών. Για ποιο λόγο? Ξέρετε, το πρόγραμμα ισχύει. Κάτι ετοιμάζουν. Ετοιμάζουν τη θρησκεολογία. Και, αυτό. Και για το, θέλω να μιλήσουμε και για το τμήμα Ισλαμικών σπουδών και θέλω να μου πείτε και για το τέμενος που θέλουν να ανοιγείρουν κάτω στην Αθήνα. Πριν πούμε για το τέμενος, να πούμε ότι ήδη έχουν αναγνωριστεί 3 επίσημα τζαμιά στην Αθήνα από την κυβέρνηση. Μάλιστα. Σε χώρους ημιυπόγειους ή ημιορόφους, όπως ήταν, πληρούν τις προϋποθέσεις. Δηλαδή έχουν έξοδο κινδύνου, πήγε η πυροσβεστική και είπε ότι είναι εντάξει και έχουν παρακολουθήσει και καλά την δράση τους και δεν είναι εξτρεμιστικά στοιχεία. Και αν αύριο γίνουν εξτρεμιστικά στοιχεία δεν μας ενοχλεί. Μετά λέμε ότι θα φτιαχτεί ένα τζαμί. Μα αυτή τη στιγμή έχουμε 500.000 μουσουλμάνους νόμιμο-παράνομους στην Αθήνα, που είναι αδύνατο να χωρέσουν σε ένα τζαμί 600 ατόμων. Τι λέμε? Ποιον κοροϊδεύουμε? Και μόλις γίνει το πρώτο τζαμί, θα γίνει αυτό που έλεγε ο Δήμαρχος της Αθήνας. Θέλουμε άλλα 14, λέει μετά, τουλάχιστον. Και θα ξαναμπούν οι μιναρέδες σε μια πατρίδα που αγωνίστηκε να φύγει ο μιναρές, γιατί ήταν 400 χρόνια σκλαβιάς. Αλλά αυτό σημαίνει ιστορία. Δεν το ξέρουμε. Και καθόμαστε να το παίξουμε αγαπησιάριδες. Με τους Σιήτες ή με τους Σουνίτες θα είναι ο μιναρές? Γιατί δεν υπάρχουν 1000 παρατάξεις αυτούς. Δεν θα σφαχτούν μεταξύ τους. Το βλέπουμε. Βλέπετε τι γίνεται στη Μέση Ανατολή, που σφάζονται μεταξύ τους μουσουλμάνοι με μουσουλμάνους. Γιατί έχουν και αυτοί τα δικά τους προβλήματα. Αλλά εμείς πάμε να τους βάλουμε όλους σε ένα τσουβάλι. Ούτε εκεί έχουμε μελετήσει. Τι κακό πάμε να κάνουμε και σε αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί? Μια απόλυτη μετάλλαξη, χωρίς να διαμαρτύρεται κανένας, δεν μας ενοχλεί. Θα μας ενοχλήσει μετά στην Αθήνα, όταν θα ακούμε 5 φορές την ημέρα το τζαμί να μιλάει. Και βέβαια θα πούνε κάποιοι, στη Θράκη τι γίνεται? Μα στη Θράκη γινότανε. Δεν έγινε ξαφνικά. Στη Θράκη υπήρχαν οι χριστιανικοί πληθυσμοί και οι μουσουλμανικοί πληθυσμοί, οι ελληνικοί πληθυσμοί. Να μην το ξεχνάμε. Αφήσαμε την προπαγάνδα και δούλεψε. Συνθήκες, αναγνωρισμένα πράγματα. Εντάξει. Αφήσαμε την προπαγάνδα και δούλεψε και γίνανε εγκλήματα. Ναι. Έτσι. Είναι ελληνικοί πληθυσμοί που ζούσανε μια χαρά οι άνθρωποι. Έτσι είχαν μάθει τόσα χρόνια, όπως και παλαιότερα στη Σμύρνη και στην Κωνσταντινούπολη, πριν γίνουν οι μεγάλες σφαγές και πριν όλοι αυτοί που τώρα θέλουν να μπουν στην Ευρώπη γίνουν εθνικιστές, που δεν είναι βέβαια, έτσι, κατά τους κρατούντες, δεν είναι καθόλου εθνικιστές, γι' αυτό και τους θέλουμε στην Ευρώπη. Έχουμε λοιπόν, λέτε τώρα, το μάθημα των θρησκευτικών. Το φοβούνται το μάθημα των θρησκευτικών. Και το φοβούνται γιατί από εκεί μπορούν να ακούσουν κάτι που τους ενοχλεί. Ποιο ήταν το κάτι? Εμείς είχαμε και στο δημοτικό κάναμε, ας πούμε, τις ευαγγελικές περικοπές. Αυτό δεν υπάρχει. Έτσι, δεν υπάρχει. Το κάναμε κάθε Παρασκευή. Μισή ωρίτσα εκεί πέρα διαβάζαμε το κείμενο και τη μετάφραση. Το κάνω. Το βιβλίο δεν ξαναβγήκε, έτσι, αυτό σταμάτησε. Το βιβλίο τέλειωσε 6η Δημοτικού, αλλά εγώ πάντα συμβουλεύω και στους συναδέλφους μια φωτοτυπία του Ευαγγέλιου της Κυριακής. Όσοι πιστοί, ας το πούμε έτσι, το μοιράζει στα παιδάκια, τα παιδάκια γαληνεύει η ψυχούλα τους. Πόσο δύσκολο ή πόσο χρονοβόρο ήταν να γίνει κάτι τέτοιο. Και βλέπουν και τη γλώσσα μας την όμορφη. Και είναι και ωραία ελληνική αυτή η γλώσσα, είναι απλή, είναι κατανοητή. Λοιπόν, τα θρησκευτικά, εγώ αυτό που εκτιμώ είναι ότι τα φοβούνται. Γι' αυτό και έχουν λυσάξει να τα βγάλουν. Γιατί είναι πυρήνας αντίστασης. Σου δίνει την προοπτική του αιώνιου. Τα θρησκευτικά, όχι η θρησκεολογία. Η θρησκεολογία σου λέει ότι είμαστε ένας αχταρμάς. Είτε πιστεύεις στον Θεό, είτε πιστεύεις στο τίποτα, είναι το ίδιο. Είτε δεν πιστεύεις. Δεν πειράζει. Σε έναν νότερο. Ναι. Και είδαμε πόσο πολύ επιβραβεύτηκε από τον λαό η απιστία. Βγάλαμε δημάρχους δεδηλωμένους απίστους. Λέει, είμαι γνωστικιστής. Δεν ξέρω τι σημαίνει, πιστεύω σε κάτι, αλλά δεν το έχω προσδιορίσει. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Χειρότερη αίρεση. Και όλα αυτά που βλέπουμε γίνονται με την ανοχή μας. Εμένα αυτό με πονάει. Δεν γίνανε επειδή κάποιος μας τα φόρεσε. Όχι, γίνανε επειδή εμείς τα δεχτήκαμε. Επειδή εμείς τα φέραμε. Δυστυχώς. Δεν θα μπορούσε να γίνει τίποτα αν είχαμε αντιστάσεις. Επαχύθη η καρδιά του λαού τούτου, κύριε Μαρκούδη, λέτε? Πέστε μου τι γίνεται. Γιατί εμείς ποιοι είναι, αυτό το εμείς ποιοι είμαστε, λέτε η πλειονότητα του λαού. Έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή, η πλειονότητα του λαού είναι κοιμισμένη. Και είναι κοιμισμένη γιατί βολεύτηκε. Οι χριστιανοί ήταν πάντα το αλάτι της γης. Αυτό που νοστιμίζει. Που όταν δεν υπάρχει είναι άνοστο και όταν πέσει πολύ είναι λύσα. Ποτέ δεν ήμασταν πλειονότητα, πάντα μειονότητα ήμασταν.
Και εγώ χρόνια τώρα λέω: ελάτε να δηλώσουμε όλοι ότι εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί στην Ελλάδα είμαστε μειονότητα. Θα μας προστατέψουν όλες οι ΜΚΟ, όλοι οι αριστεροί, όλοι οι προοδευτικοί. Γιατί είμαστε μειονότητα. Όσο λέμε ότι είμαστε πλειονότητα στην Ελλάδα οι Χριστιανοί Ορθόδοξοι, αυτοί τρελαίνονται που τα ακούνε. Εάν δηλώσουμε μειονότητα, θα μας προστατέψουν όλοι. Είμαστε μειονότητα. Που εξαφάνισαν. Μονάχους. Εκεί έχουμε φτάσει. Ναι, και εγώ χαίρομαι να είμαστε μειονότητα. Γιατί ο ίδιος ο Κύριος το είπε ότι θα είμαστε το αλάτι της γης, ότι είμαστε λίγοι. Αυτή η ζήμη που έχει μείνει. Που θα γίνεται πολύ σιγά σιγά και που θα ομορφαίνει τον κόσμο. Αυτό θέλουμε. Αλλά και πάμε τώρα στην πηγή του προβλήματος και στη λύση. Εμείς που θέλουμε, βάζουμε εισαγωγικά, βάλτε ό,τι θέλετε, να λεγόμαστε Ορθόδοξοι Χριστιανοί, είμαστε. Ή είμαστε οι χριστιανοί της γραβάτας, του κουστούμιου που θα τηρήσουμε 5 συμβατικές υποχρεώσεις και τίποτε άλλο. Εδώ η Θεσσαλονίκη έχει το προνόμιο να είναι πραγματικά βουτυγμένη μέσα στους Αγίους. Θα μου πείτε και ποια γωνιά της Ελλάδας δεν έχει αυτή την ευλογία. Έχει το μεγάλο προνόμιο να γυτνιάζει τόσο που μυρίζεται το λιβάνι από τα Αγίου Όρος. Εγώ δεν είχα συνειδητοποιήσει πόσο κοντά είναι το ησυχαστήριο που είναι ο τάφος του Αγίου Παϊσίου, αυτό του σύγχρονου Αγίου, που είναι μαγνήτης για ψυχές από όλη την οικουμένη πια. Έτσι. Έχουμε λοιπόν τόσα πράγματα. Και την ίδια ώρα έχουμε ανθρώπους που είναι στην εκκλησία με το μισό πόδι, ούτε καν με το ένα. Δηλαδή η πλειονότητα των χριστιανών είναι ακατήχητη αυτή τη στιγμή. Των Ορθοδόξων χριστιανών, με πολλές ευθύνες. Και κάποια στιγμή θα πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι είναι ευθύνη και της διοικούσας εκκλησίας, αλλά και ημών των απλών μελών της εκκλησίας. Γιατί η εκκλησία δεν είναι μόνο ο Μητροπολίτης ή ο Αρχιεπίσκοπος, η εκκλησία είμαστε όλοι. Και εμείς έχουμε ευθύνη. Όταν βγει ένας παπάς και μας πει τα σωστά, δεν θέλουμε να τα ακούσουμε. Μας χαλάει την παράδοση, μας χαλάει τη συνταγή. Ενοχόμεθα. Βέβαια, γιατί μέσα μου επαναστατεί. Τι λες τώρα. Νηστεία. Έχουμε περιόδους νηστείας. Και δεν νηστεύουμε. Έλα καημένε τώρα νηστείες. Τι θα πει έλα καημένε τώρα νηστείες. Το πρώτο και το απλό και το πιο δυνατό μας όπλο. Όταν ο Κύριος αγωνίστηκε, μάλλον όταν ο Κύριος θέλει να μας παραδώσει τα ισχυρότερα όπλα, τι έκανε. Με το δικό του παράδειγμα. 40 μερόνυχτα έμεινε εκεί στην έρημο στο βουνό, νηστεύοντας και προσευχόμενος. Άρα λοιπόν η νηστεία και η προσευχή δεν είναι επινόηση παπάδων ή μεταγενέστερες οδηγίες, είναι θεοπαράδοτα όπλα. Και είναι τα μόνα ανίκητα όπλα που έχουμε. Ας ξεκινήσουμε από τα απλά. Λέει, και τι θα πούμε στα παιδιά, θα νηστεύουν, ή αν νηστεύω εγώ, ξέρω εγώ, πάω τώρα με καλέσαν σε μια δεξίωση και λέω, αχ, ξέρετε, έχω φάει. Γιατί να πω, έχω φάει. Δεν έχω φάει. Νηστεύω, σήμερα είναι ημέρα νηστείας. Είναι από την εκκλησία μου, είναι ημέρα νηστείας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έρχομαι, είμαι μαζί σας, συμμετέχω στην χαρά σας. Δεν θα φάω γιατί η εκκλησία μου, η πίστη μου, μου το επιβάλλει. Μπορείς να πεις ένα μουσουλμάνο όταν θα έρθει σπίτι μου να φάει γουρούνι. Χοιρινό. Όχι. Εκεί γιατί λοιπόν, τι θα πρέπει να πει, ξέρετε, έχω φάει, θα μου πει ο μουσουλμάνος, ας πούμε. Το Ισλάμ το σέβονται. Είμαστε μειονότητα, πρέπει να το πούμε. Μόλις το πούμε θα μας σεβαστούν όλοι. Ένας ιερεύς έλεγε, κύριε Μαρκούδη, τα Χριστούγεννα όταν μαζευόταν το εκκλησίασμα, μαζεύονται όλοι, αφού τους ευχόταν για την ωραία ημέρα, τους έλεγε άντε τώρα και καλή Ανάσταση. Γιατί θα τους έβλεπε το Πάσχα. Και το Πάσχα όταν τέλειωνε, έλεγε τα Χριστούγεννα, ακριβώς έλεγε άντε χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη και καλά Χριστούγεννα τώρα. Γιατί ήταν οι χριστιανοί των δύο μεγάλων. Δυστυχώς, των μεγάλων εορτών της εθιμοτυπίας. Πάμε ανήμερα Θεοφανίου να πάρουμε τον αγιασμό για το καλό. 5 λεπτά και τον πήραμε, φύγαμε. Εκεί τελειώνει η υποχρέωση. Και ως επίλογο τώρα, να μας πείτε. Η πρώτον και η πίστη. Έτσι χρησιμοποιήσετε πολύ το ωραίο παράδειγμα του Κολοκοτρώνη. Εγώ το λέω πάντοτε. Ο Κολοκοτρώνης είπε στον περίφημο λόγο του στην Πνίκα, ο κόσμος μας έλεγε τρελούς. Θέλει λίγη τρέλα. Έτσι είναι. Κολοκοτρωνέικη. Και αυτός ο λόγος είναι υπέροχος. Δηλαδή και εγώ τον βρήκα και τον διαβάζουμε στο ραδιόφωνο και πρέπει να τον ξαναδιαβάζουμε και τον λέμε στα παιδιά. Να καταλάβουν ποιοι ήταν αυτοί που αγωνίστηκαν για μας. Και να τους λέμε και τι πάθανε μετά. Που πέθαναν όλοι. Το διδάσκουν οι δάσκαλοι λόγω αυτόν τον λόγο. Νοικοκυριοί και φρόνιμοι δεν ζουν στον Ψιλορίτη, οι κουζουλοί έκανανε αθάνατη την Κρήτη, λένε και οι κριτικοί. Κουζουλός είναι ο τρελός. Θέλει αυτή την τρέλα, τη ρωμαϊκή. Θέλει. Και αυτός είναι ο καημός της Ρωμιοσύνης που λέγαμε σήμερα. Ο καημός μας είναι αυτός ακριβώς. Εμείς λοιπόν είμαστε. Φρόνιμοι, πολύ φρόνιμοι γίναμε. Δεν γίναμε φρόνιμοι, κουτί γίναμε. Νοφροί, σαθροί και στο τέλος θα είμαστε και σάπιοι. Γιατί όταν μένει σε ακινησία, τι λέμε. Εάν κάποιος άνθρωπος σε μεγάλη ηλικία μείνει σε ακινησία, θα γίνει κατάκληση μετά και θα πληγιάσει. Ναι. Αυτό κάνουμε τώρα. Είμαστε μισό βήμα πριν ανοίξει η πληγή. Και άμα ανοίξει η πληγή, μετά δεν επιστρέψεις. Όμως εμείς έχουμε όπλα πανίσχυρα. Η μετάνοια, που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, είναι το πρώτο μας όπλο. Η πίστη στο Θεό είναι αναμφισβήτητα το δικό μας
υπερόπλο. Και αν βάλουμε τον Θεό πρώτα και μετά ακολουθήσουμε εμείς, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Αλλά αυτά είναι να τον βάλουμε. Και να τον βάλουμε με αυτό που δεν έχουμε. Με εμπιστοσύνη. Γιατί λέμε ότι έχουμε πίστη. Τουλάχιστον στα χαρτιά. Αλλά δεν του έχουμε εμπιστοσύνη. Να χρεοκοπήσει η Ελλάδα. Να χρεοκοπήσουμε όλοι μας. Αν χρεοκοπήσει η ψυχή μας είναι το πρόβλημα. Τι θα γίνει? Γιατί αν δεν χρεοκοπεί η ψυχή, όλα μπορούν να αλλάξουν μετά. Και είναι στο χέρι μας. Να το σκεφτούμε, να το κρατήσουμε, να παρηγορηθούμε και πάνω σε αυτό να πατήσουμε. Και ο Θεός θα φέρει λύσεις. Πάντα φέρνει λύσεις όταν τον εμπιστευόμαστε. Ξαφνικά γίναμε εμείς θεοί. Και όχι θεοί κατά χάρη, όπως είναι ο προορισμός μας. Γίναμε μικροθεοί του σκότους της καθημερινότητας, γιατί βάλαμε ως χρήμα τον ανώτερο Θεό, ως καλοπέραση, ως απόλυτο προορισμό και ιδανικό το να κάνουμε κάτι τώρα για να έχουν τα παιδιά μας. Και μπορεί αύριο να μην υπάρχουν τα παιδιά μας. Μπορεί να μην υπάρχουν εμείς αύριο. Εκείνο όμως πρέπει να βάλουμε για να υπάρχουν τα παιδιά μας αύριο είναι ένας μικρός σπόρος μέσα στην ψυχούλα τους τώρα που μπορούν, για να μάθουν να εμπιστεύονται πρώτα τον Θεό και μετά οτιδήποτε άλλο. Και αν το πετύχουμε αυτό, τότε θα αλλάξει ο κόσμος. Να τους διδάξουμε εμείς την ιστορία. Υπάρχουν υπέροχα βιβλία. Στο σπίτι, τα βραδάκια. Τώρα που είναι μικρά τα παιδιά ακόμα, να τους διαβάζουμε μισή σελίδα ιστορία. Να μην δούμε τι κάνει η Νικολούλη με αυτούς που χάθηκε, ρε παιδί μου. Εντάξει, χάθηκαν, άστο να χαθούνε. Κάθονται τώρα και κοιτάνε την όποια Νικολούλη και το όποιο πρόγραμμα το βράδυ. Μην δεις τίποτα για μισή ώρα. Ασχολήσουμε τα παιδιά. Διάβασέ τους κάτι. Νομίζω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι θα μείνουμε ανοιχτό το στόμα τα παιδιά. Λέω να μην κοιτάνε και οι παππούδες να μεταβιβάζουν στα παιδιά τους μόνο το όνομά τους και την εμπειρία τους και τα παραμυθάκια που έλεγαν κάποτε και τις ιστορίες. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Είπαμε πολλά. Ελπίζω να μην τρομάξαμε τον κόσμο. Όχι. Γιατί για μας δεν είναι τίποτα που μας τρομάζει. Έχουμε τον Θεό και σε αυτόν προσβλέπουμε και προσφεύγουμε. Τίποτα άλλο. Η ομορφιά θα σώσει τον κόσμο, πολύ και ο Ντοστογεύσκη. Αυτό είναι σίγουρο. Και η ομορφιά είναι ο Χριστός. Και η ομορφιά είναι του Θεού μας. Θέλω να κλείσω, κύριε Μαρκούδη, έτσι με τον ιστορικό τον Ζαμπέλιο, του Σπυρίδωνα, σπουδαίος. Ο οποίος όταν ήμασταν σκλαβωμένοι, γιατί ίσως και σήμερα βιώνουμε ένα είδος ύπουλης κρυφοδαγκανιάρας σκλαβιάς, έλεγε το εξής. Οι αλλοεθνείς, και για την εκκλησία που μίλησε ο κύριος Μαρκούδης, ότι πάλι εκεί είναι το ευλογημένο καταφύγιο από το οποίο πρέπει να ξεκινήσει η άνοδος. Οι αλλοεθνείς ή να μας αναγνωρίσωσιν, ηρώτουν μέχρι τις χθες που είναι οι πατρίς μας. Και εμείς, κοσμικός απάτριδες, δεν υπήρχε τότε κράτος, εις μόνην απάντησιν εστρέφομεν το βλέμμα προς την εκκλησία μας. Ούτι μεν μας έλεγον ότι άλλο εκκλησία και άλλο πατρίς. Όπως προσπαθούν και σήμερα να μας τα ξεχωρίσουν. Εμείς δε ουδέ εξεύρωμεν, ουδέ ιδυνάμεθα να τα διακρίνομεν. Η μία μετά της άλλης ήσαν αδιασπάστος εντός της ημετέρας καρδίας συνειρμοσμένα. Εντός ημετέρας καρδίας συνειρμοσμένα ποιος? Η πατρίδα, η εκκλησία μας. Νομίζω ότι αυτή είναι η απάντηση και για τη σημερινή κρίση. Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας. Χαίρετε.